Το Πανεπιστήμιο Κύπρου, κυρίες και κύριοι, απέκτησε τη δική του μασκότ. Είναι μια μελισσούλα και ακούει στο όνομα Σοφία. Η μασκότ παρουσιάστηκε πρόσφατα σε ειδική τελετή. Ποια όμως οι καλύτερα ποιες βρίσκονται πίσω από τη δημιουργία της μασκότ, εμείς τις εντοπίσαμε και μας μίλησαν για το δημιούργημά τους. Είναι γένους θηλυκού, ιδιαίτερα εργατική και ακούει στο όνομα Σοφία. Είναι η μασκότ του Πανεπιστημίου Κύπρου. Η ιδέα για τη δημιουργία μασκότ εντάσσεται στο πλαίσιο της εξέλιξης και του εξυγχρονισμού του Πανεπιστημίου. Η πρόταση έγινε από το Γραφείο Αποφύτων και εισακούστηκε από το Πανεπιστήμιο. Η μασκότ είναι μια ιδέα που ακολουθείται στο εξωτερικό. Είναι πρωτοποριακή μεν για τα κυπριακά δεδομένα, αλλά πολλά πανεπιστήμια του εξωτερικού, της Ευρώπης, της Αμερικής τη χρησιμοποιούν. Για παράδειγμα είναι το Πανεπιστήμιο του Cambridge, το Πανεπιστήμιο του Όσλο, το Bocconi University στην Ιταλία, το MIT. Όλα αυτά έχουν τη δική τους μασκότ. Έτσι και το Πανεπιστήμιο Κύπρου τώρα θα έχει τη δική του μασκότ, η οποία θα συνδυάζεται με το όνομά του. Η Κατερίνα Νικολαίδου μας λέει ότι η μασκότ που πιστεύετε ότι φέρνει τύχη θα φέρει νέο αέρα στα δρόμενα του Πανεπιστημίου. Είναι σίγουρο ότι θα συνδυαστεί με αθλητικές δραστηριότητες των φοιτητών που κάνουν πάρα πολλά πρωταθλήματα, καλαθόσφαιρα, ποδοσφαίρου κτλ. Άρα είμαι σίγουρη ότι οι φοιτητές είναι επινοητικοί και θα βρουν και άλλες χρήσεις της μασκότ. Είναι πάντως μια ιδέα φρέσκια, όπως είπα και πριν. Θεωρείται ότι η μασκότ γενικά φέρνει τύχη. Μπορεί να προσελκύσει τον κόσμο, να διασκεδάσει τον κόσμο. Άρα πιστεύουμε ότι θα είναι έτσι κάτι νέο και κάτι καλό για το Πανεπιστήμιο. Και όμως οι καλύτερα ποιες βρίσκονται πίσω από τη δημιουργία της μασκότ? 3 κορίτσια. Η Βίκη και η Χάρις, αδελφές από τη Γιόλου, και οι φίλοι τους Δέσποινα από τη Λευκοσία. Ζήταμε να μάθουμε πώς προέκυψε η ιδέα της μέλισσας. Μαζευτήκαμε ομαδικά στο σπίτι και οι τρεις μαζί. Ρίχναμε διάφορες ιδέες για την παιδεία, την γνώση, για το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Προσπαθήσαμε να έχει σχέση με το Πανεπιστήμιο, με τις σχολές μας, επειδή είμαστε από διάφορες επιστήμες. Πήρε μας αρκετόν καιρό, ήταν σταδιακό νομίζω, κάθε μέρα σκεφτόμασταν και κάτι και το προσθέταμε στο σχέδιο. Η Βίκη μας περιγράφει την προσωπικότητα της Σοφίας. Η Σοφία, όπως λέει και το όνομά της, αντιπροσωπεύει τη Σοφία που κερδίζεται μέσα από τη μόρφωση και τη γνώση. Είναι όπως οι μέλισσες εργατικοί και συνεργάζεται με τις άλλες μέλισσες, όπως οι επιστήμες συνεργάζονται μεταξύ τους για την ανάπτυξη του πολιτισμού. Αντί για φτερά, έχει στην πλάτη της ένα βιβλίο γιατί πετάμε τα φτερά της γνώσης. Και επίσης φοράει ένα σορτσάκι και αθλητικά παπούτσια, υλοποιώντας το ρητό νους υγιής εν σώματι υγιή. Η Δέσποινα με τη σειρά της εύχεται στη Σοφία καλή επιτυχία. Θα ήθελα να ευχηθώ η πανεπιστημιακή κοινότητα να αγαπήσει τη Σοφία με τόση αγάπη που τη φτιάξαμε εμείς και με τόσο ενθουσιασμό. Και θα ήθελα να ευχηθώ στη Σοφία σε κάθε δραστηριότητα που θα αντιπροσωπεύει το Πανεπιστήμιο να έχει πάντα επιτυχίες. Και εμείς με τη σειρά μας να ευχηθούμε στη Σοφία τα καλύτερα.